Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε τον οδηγό για αρχάριους για το DJI Neo 2. Θεωρώ ότι το Neo 2 απευθύνεται σε αρχάριους χειριστές, οπότε αυτό το βίντεο είναι ένα βίντεο που θα βοηθήσει όλους αυτούς που αποκτούν για πρώτη φορά DJI Drone. Αυτό σημαίνει ότι θα δούμε βασικές λειτουργίες, πώς ενεργοποιείται, πώς απενεργοποιείται, πώς απογειώνεται και βασικά πράγματα πάνω στα χειριστήρια, έτσι ώστε να έχετε μία εικόνα για το πώς χρησιμοποιείται αυτό το καινούριο drone. Το DJI Neo 2 είναι φυσικά κάτω από 250 γραμμάρια, δεν είναι απαραίτητη η άδεια Α1, Α3 και εάν το πετάτε χωρίς το χειριστήριο, είτε Ni 3 ή RC2, δεν είναι απαραίτητο να έχετε και αριθμό εκμεταλλευομένου, γιατί η εμβέλειά του είναι μικρή με τις αυτοματοποιημένες λειτουργίες, συνεπώς δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Εάν πάρετε ή σκοπεύετε να χρησιμοποιήσετε το DJI Neo 2 με χειριστήριο RC2 και Ni 3, τότε θα χρειαστεί να πάρετε και αριθμό εκμεταλλευομένου. Σχετικό βίντεο υπάρχει μέσα στο κανάλι, είναι πανεύκολο. Πάμε λοιπόν να δούμε και να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε κάτω έχω όλα τα σχετικά. Το Neo 2 έχει μία διαφοροποίηση σε σχέση με τα άλλα drone, γιατί έχει διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορείτε να το χειριστείτε και να το πετάξετε. Ο πρώτος και στάνταρ τρόπος είναι φυσικά με χειριστήριο, ο άλλος τρόπος είναι με κινήσεις με το χέρι και υπάρχουν και οι αυτοματοποιημένοι τρόποι, οι οποίοι είναι για να κάνει ελιγμούς ή να μας ακολουθεί χωρίς να έχουμε καθόλου χειριστήριο ή κινητό τηλέφωνο. Γενικώς έχει πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε την βασική του λειτουργία με χειριστήριο και σε επόμενα βίντεο που θα γίνουν θα δείξουμε αναλυτικά και τους άλλους τρόπους, γιατί χρειάζεται να μπούμε λίγο περισσότερο εις βάθος για να εξηγήσουμε πώς δουλεύουν αυτοί οι άλλοι τρόποι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Όπως είπα, το βίντεο απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν πρώτη φορά DJI Drone, συνεπώς θα πούμε και βασικά πράγματα. Αυτό είναι το πρώτο χειριστήριο, το απλό, το Ni 3 όπως λέγεται, και έρχεται στη συσκευασία του DJI Neo 2 Fly More Combo, αυτή που έχουμε παρουσιάσει και στο κανάλι. Το χειριστήριο αυτό είναι το πιο απλό χειριστήριο της DJI, όμως είναι και το πιο εύκολο ή το πιο μικρό, θα έλεγα, και γενικώς κρατάει και η μπαταρία του, έχει και αυτό πολλά καλά. Για να χρησιμοποιήσουμε αυτό το χειριστήριο θα πρέπει να έχουμε και κινητό τηλέφωνο, το οποίο θα μπαίνει από πάνω, για να χρησιμοποιούμε το κινητό τηλέφωνο σαν οθόνη. Πάμε λοιπόν να το εξηγήσουμε λιγάκι. Από εδώ είναι ο αριστερός μοχλός, από εδώ είναι ο δεξής μοχλός. Θα μου πείτε, μα δεν έχει μοχλούς. Οι μοχλοί είναι αποθηκευμένοι από κάτω, βγαίνουν έτσι και βιδώνουν εδώ πέρα. Αν καταφέρω να το βιδώσω κιόλας, το κατάφερα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο φτιάχνουμε και το δεξί μοχλό και όταν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε, ξεβιδώνουμε και αποθηκεύουμε από την κάτω πλευρά. Όπως βλέπετε είναι οι δύο αυτοί μοχλοί. Εν συνεχεία έχουμε τα κουμπάκια πάνω αριστερά FN, το οποίο είναι προγραμματιζόμενο κουμπάκι, και πάνω δεξιά έχουμε το κουμπάκι με το οποίο αλλάζουμε από φωτογραφίες σε βίντεο και πάλι πίσω. Στη μέση έχουμε από αριστερά προς δεξιά το κουμπάκι Return to Home ή παύσης, δηλαδή με αυτό το κουμπάκι αν το πατήσουμε και το κρατήσουμε, το drone έρχεται πίσω σε εμάς, ή αν το πατήσουμε μία φορά, το drone εκεί πέρα που πηγαίνει σταματάει, κοκαλώνει. Αυτό είναι πολύ καλό για θέματα ασφαλείας. Στο κέντρο έχουμε τον διακόπτη, όπου αλλάζουμε τις ταχύτητες του drone. Normal mode είναι το normal mode, το κανονικό mode, αυτό που πετάμε συχνότερα. Cine mode είναι το αργό mode και Sport mode είναι το γρήγορο mode. Εμείς απογειωνόμαστε και προσγειωνόμαστε με normal mode. Και δεξιά φυσικά είναι ο διακόπτης ενεργοποίησης, απενεργοποίησης. Αν το πατήσουμε μία φορά θα δούμε το επίπεδο της μπαταρίας, όπως βλέπετε θέλει φόρτιση, και αν το πατήσουμε μία φορά και το ξαναπατήσουμε και το κρατήσουμε, τότε το χειριστήριο θα ενεργοποιηθεί. Πάμε να το κάνουμε. Πατάω, κρατάω και όπως βλέπετε κάνει αυτό τον ήχο και το χειριστήριο ενεργοποιείται. Για να το απενεργοποιήσω κάνω ακριβώς την ίδια κίνηση. Πατάω και ξαναπατάω και κρατάω. Και απενεργοποιήθηκε. Από κάτω είναι η θύρα USB, η οποία είναι η θύρα φόρτισης, με ένα φορτιστή κινητού τηλεφώνου κατά προτίμηση από 30W τουλάχιστον και πάνω, για να μπορέσει να φορτίσει γρήγορα. Φορτίζει και με τους άλλους, αλλά θα κάνει ένα χρόνο. Από πάνω έχουμε
την ροδελίτσα αυτή στα αριστερά, η οποία κανονίζει το gimbal, πώς θα ανέβει και πώς θα κατέβει το gimbal, η κάμερα δηλαδή, και δεξιά είναι το shutter button, το οποίο χρησιμεύει στο να ξεκινάμε και να σταματάμε την εγγραφή του βίντεο ή να παίρνουμε φωτογραφίες. Επίσης, στην πάνω πλευρά έχουμε και αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο είναι η κεραία του χειριστηρίου. Αυτό εδώ είναι η κεραία του χειριστηρίου και πρέπει πάντα να βλέπει προς τον drone για να έχουμε το καλύτερο δυνατό σήμα. Εάν το ανοίξουμε, μέσα ανοίγει μία θήκη στην οποία έχει και ένα καλώδιο και βγάζουμε το καλώδιο. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε το κινητό μας τηλέφωνο, αν δεν χωράει τραβάμε, όπως βλέπετε έχει χώρο, και κουμπώνουμε το καλωδιάκι στο κινητό τηλέφωνο. Για να το μαζέψουμε βγάζουμε το καλώδιο, το τυλίγουμε από πίσω και κατεβάζουμε την κεραιούλα. Από πίσω δεν έχει κάτι άλλο πέραν του ότι έχει αυτά τα λαστιχένια grips εδώ και μία ψύκτρα για να μην ζεσταίνετε τα μοντέλα κτλ. Αυτό λοιπόν ήταν το Ni 3. Πάμε τώρα στο RC2. Αυτό εδώ είναι το RC2 χειριστήριο, είναι πολύ πιο προηγμένο από το Ni 3. Το Ni 3 χειριστήριο, όπως είπαμε και πριν, είναι ένα απλό χειριστήριο. Το RC2 χειριστήριο, που δεν πωλείται με κάποια έκδοση του DJI Neo 2, μπορεί να το έχετε από κάποιο άλλο drone, π.χ. το Mini 5 Pro ή το Mini 4 Pro ή το Mavic 4 Pro ή το R3, R3S, γενικώς τα πιο καινούργια μοντέλα που έρχονται με RC2. Το Neo 2 είναι συμβατό με το RC2 και μάλιστα δουλεύει και πάρα πολύ καλά. Εγώ με αυτό το έχω πετάξει και βολεύει πάρα πολύ γενικώς σαν χειριστήριο. Σε περίπτωση που δεν έχετε κάποια άλλα drone, άρα δεν έχετε και το RC2, υπάρχει δυνατότητα να το αγοράσετε και ξεχωριστά με κάποιο κόστος, το οποίο δεν θυμάμαι τώρα. Δεν είναι μικρό, αλλά δεν είναι και μεγάλο. Δεν είναι απαγορευτικό όπως είναι το χειριστήριο Pro, το οποίο είναι στα 1000 ευρώ. Πάμε να δούμε το DJI RC2. Η μεγάλη διαφορά που βλέπετε είναι το ότι το RC2 έχει οθόνη εδώ μπροστά, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε και να βάλουμε κινητά τηλέφωνα πουθενά. Είναι όλα σε ένα. Έχουμε τους μοχλούς πάνω αριστερά, πάνω δεξιά, οι οποίοι θα πούμε τι κάνουν, και εν συνεχεία για να φτιάξουμε το χειριστήριο πάμε από πίσω αυτή τη φορά και βλέπετε ότι εδώ είναι τα μοχλάκια. Βγάζουμε ένα μοχλάκι και αντιστοίχως βιδώνουμε πάνω στο μοχλό για να φτιάξουμε το χειριστήριο, και φυσικά κάνουμε το ίδιο πράγμα και από την άλλη πλευρά. Για να το μαζέψουμε ξεβιδώνουμε και αποθηκεύουμε από την πίσω πλευρά. Επίσης έχουμε ακριβώς τα ίδια κουμπιά με το Ni 3. Το κουμπί παύσης και return to home, το κουμπί normal, sport και cine mode που είναι για τις ταχύτητες, και φυσικά το κουμπί της ενεργοποίησης, που αν το πατήσουμε μία φορά μας δείχνει το επίπεδο της μπαταρίας, και αν το πατήσουμε μία φορά και το πατήσουμε και το κρατήσουμε, τότε ενεργοποιείται το DJI RC2 και θα το δούμε τώρα αμέσως. Για να απενεργοποιήσουμε το DJI RC2 κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία που κάναμε για να το ενεργοποιήσουμε. Πατάμε μία φορά και ξαναπατάμε και κρατάμε και απενεργοποιείται. Και αυτό ήταν, απενεργοποιήθηκε το χειριστήριο. Απάνω στο χειριστήριο εδώ πέρα έχουμε περισσότερα πράγματα. Έχουμε εξωτερικές κεραίες, οι οποίες βοηθάνε στην εμβέλεια και ανοίγουν έτσι. Επίσης έχουμε κουμπάκι για να ξεκινάμε και να σταματάμε το βίντεο, κουμπάκι ξεχωριστό για να παίρνουμε φωτογραφίες. Από αριστερά η ροδελίτσα είναι για το gimbal και από δεξιά η ροδελίτσα είναι για να κάνουμε zoom χωρίς να αναγκαζόμαστε να πηγαίνουμε πάνω στην οθόνη. Αυτά είναι πάρα πολύ βολικά κουμπιά. Από την πίσω πλευρά έχουμε άλλα δύο προγραμματιζόμενα κουμπιά, C1 και C2, τα οποία μπορούν να κάνουν διαφορετικές λειτουργίες, είτε άμα τα πατάμε μία φορά, είτε αν τα πατάμε και τα κρατάμε, ή ακόμα αν τα πατάμε και τα κρατάμε και χειριζόμαστε κάποια από τις ροδελίτσες. Οπότε έχουμε πολλές δυνατότητες που μπορούμε να κάνουμε με αυτά τα κουμπιά. Από την κάτω πλευρά έχουμε τη θύρα φόρτισης USB-C και έχουμε και μία θύρα για SD κάρτα, την οποία μπορούμε να βάλουμε για να μεγαλώσουμε τη μνήμη του χειριστηρίου DJI RC2. Μέχρι στιγμής, να σας πω την αλήθεια, δεν μου έχει χρειαστεί. Είχα βάλει σε κάποια στιγμή, αλλά ήταν εντελώς άχρηστη και την έβγαλα και τη χρησιμοποίησα σε μία από τις action κάμερες που χρησιμοποιώ για τα βίντεο, γιατί εκεί πέρα μου ήταν πραγματικά χρήσιμη. Τελειώσαμε και με το RC2, πάμε να δούμε και το φορτιστή του DJI Neo 2. Ο φορτιστής του DJI Neo 2 είναι αυτός. Είναι πολύ καλό, να σας πω την αλήθεια. Οι μπαταρίες μπαίνουν και βγαίνουν πιάνοντας από πάνω και τραβώντας προς τα πάνω. Είναι πολύ εύκολο να μπουν και να βγουν, και
με τον ίδιο ακριβώς τρόπο ξαναμπαίνουν πίσω. Αυτό που ήθελα να σας πω αυτή τη στιγμή είναι ότι στην ιστοσελίδα της DJI έχει τρεις εκδόσεις. Έχει DJI Neo Drone Only που έρχεται με το drone και μία μπαταρία. Έχει Fly More Combo που είναι αυτό που δείξαμε στο κανάλι και έχει και το Motion Fly More Combo το οποίο είναι με FPV γυαλιά και το stick κτλ. Η διαφορά είναι ότι στα καταστήματα σε τοπικό επίπεδο κυκλοφορεί και άλλη μια έκδοση η οποία είναι DJI Neo 2 Drone Only, δηλαδή μόνο το drone, αλλά Fly More Combo, έχει το φορτιστή και τις μπαταρίες. Συνεπώς, σε μόνο μία έκδοση του DJI Neo 2 δεν υπάρχει μέσα στη συσκευασία ο φορτιστής και 3 μπαταρίες και αυτή η έκδοση είναι η DJI Neo 2 η απλή, το Drone Only, όπου είναι το drone και μία μπαταρία. Όλες οι υπόλοιπες εκδόσεις έχουν 3 μπαταρίες και φορτιστή. Παιδιά, να σας πω ότι αξίζει πολύ να πάρετε Fly More Combo. Μην μπείτε στη διαδικασία να πείτε θα πάρω τώρα το Neo 2 απλή έκδοση με μία μπαταρία και σιγά σιγά θα πάρω τις μπαταρίες. Θα δυσκολευτείτε πολύ γιατί δεν υπάρχουν σε stock στην αρχή και πότε θα έρθουν σε stock. Ενώ εάν πάρετε Fly More Combo έκδοση απευθείας θα έχετε κατευθείαν τις 3 μπαταρίες και τελειώνετε. Επίσης, όπως βλέπετε, τις έχω ονοματίσει, οι 2 είναι πάνω στο Neo και 3, για να ξέρω και να κάνω κυκλικές φορτίσεις έτσι ώστε να μην φορτίζω και να μην πετάω συνέχεια με την ίδια μπαταρία. Αυτός είναι ο φορτιστής, κουμπάκι από εδώ για να βλέπουμε το πόσο γεμάτες είναι οι μπαταρίες, δηλαδή το πατάω μία φορά και βλέπετε ανοίγουν οι μπαταρίες, αυτή είναι άδεια, έχω πετάξει και αυτή είναι γεμάτη, αναμένεται να πετάξω και επίσης USB-C πόρτα από εδώ για να φορτίζουμε τις μπαταρίες οι οποίες φορτίζουν και οι 3 μαζί. Να σας πω, εάν έχετε δυνατό φορτιστή. Οι φορτιστές που χρησιμοποιώ είναι από 65W και πάνω, έβαλα τον φορτιστή πάνω σε 65W USB-C φορτιστή και φορτίζανε και οι 3 μαζί και μάλιστα φορτίσανε και αρκετά γρήγορα. Οπότε πάρα πολύ ικανοποιημένος από τον φορτιστή και τις μπαταριούλες του DJI Neo 2, μεγάλη αναβάθμιση από το προηγούμενο. Και τώρα πάμε στα καλύτερα να δούμε το ίδιο το σκάφος, το DJI Neo 2. Εδώ έχουμε το DJI Neo 2, όπως βλέπετε είναι λίγο μεγαλύτερο από το προηγούμενο. Έχει και ένα πρόσθετο accessory από πίσω, θα σας πω τι είναι αυτό. Εδώ πέρα είναι η μπαταρία. Για να αφαιρέσουμε την μπαταρία έχει 2 αυτάκια από το αριστερά και δεξιά. Πατάμε και τραβάμε προς τα πάνω και βγαίνει η μπαταρία. Και για να την βάλουμε πηγαίνουμε πίσω, αλλά δεν κατεβαίνουμε τέρμα κάτω. Πηγαίνουμε λίγο πίσω για να θηλυκώσει και μετά πιέζουμε προς τα κάτω και μπαίνει. Είναι λίγο περίεργος ο τρόπος. Εγώ περίμενα να πηγαίνουμε τέρμα πίσω και να πιέζουμε μπροστά, αλλά δεν γίνεται. Εν συνεχεία έχουμε τα prop guards. Αυτά τα prop guards βγαίνουν, δηλαδή μπορείς να τα αφαιρέσεις από εδώ, όπως βλέπετε. Έχει δοντάκια εδώ πέρα, οπότε μπορείς να τα αφαιρέσεις. Τώρα δεν τα αφαιρώ γιατί θέλω να κάνουμε τις δοκιμές, αλλά μόλις μπούμε στις δοκιμές για FPV θα τα αφαιρέσω γιατί δημιουργούν κόντρα στον αέρα αυτά. Και γιατί να υπάρχουν, εφόσον το drone δεν θα χρησιμοποιηθεί τόσο για selfie drone όσο περισσότερο για FPV. Από εκεί και πέρα, από μπροστά έχουμε το Gimbal Protector, το οποίο και αυτό είναι λίγο περίεργο να βγει. Παιδιά, στην αρχή νόμιζα ότι πρέπει να πιέσεις μόνο από κάτω, όπως γίνεται συνήθως, αλλά πιέζεις και από κάτω και από πάνω, οπότε γίνεται αυτή η διαδικασία εδώ και βγαίνει. Και για να το τοποθετήσετε πάλι πίσω, σπρώχνετε το gimbal εδώ στο πλαστικό από κάτω και σπρώχνετε και από πάνω μαζί για να κουμπώσει. Και αυτό λίγο περίεργο, με δυσκόλεψε στην αρχή μέχρι να το καταλάβω και έπρεπε να δω τις οδηγίες. Και εντάξει, οι οδηγίες είναι πάντα σημαντικές, αλλά στα υπόλοιπα drone ήταν πολύ παρόμοια με τα προηγούμενα, οπότε δεν χρειαζόταν να δεις οδηγίες. Μπροστά θα δείτε ότι το Neo 2 έχει μία καινοτομία. Αριστερά έχει μία οθονίτσα η οποία λέει τα mode για όταν πετάμε χωρίς χειριστήριο, σε αυτόνομο mode δηλαδή, και μας λέει drone ή rocket κτλ. Και δεξιά είναι ο αισθητήρας αποφυγής εμποδίων, LiDAR, τύπου LiDAR μάλλον, και πιο δεξιά έχει κάτι λεντάκια τα οποία μας λένε σε τι φάση βρίσκεται το drone όταν πετάμε αυτόνομα. Δηλαδή το έχουμε αυτόνομα το drone έτσι, εάν σηκώσουμε την παλάμη μας για να αρχίσουμε να το κινούμε, γιατί μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα, τότε το λεντάκι θα αλλάξει χρώμα και θα ξέρουμε ότι έχει αναγνωρίσει την παλάμη, άρα αν πάμε αριστερά και δεξιά το drone ή πάνω κάτω θα αρχίσει να κινείται. Από αυτή την πλευρά δεν έχουμε κάτι, έχουμε μόνο από πίσω έχουμε το transceiver. Αυτό το transceiver, παιδιά, είναι για να πετάς με χειριστήριο Ni 3 και RC2. Θα έχετε παρατηρήσει ότι όσοι προμηθευτήκατε την απλή έκδοση του Neo 2 δεν το έχετε αυτό, γιατί δεν χρειάζεται. Αυτό χρειάζεται μόνο για να πετάτε με Ni 2 και RC2. Δεν έχω κάνει ακόμα δοκιμή
για το αν πετάει χωρίς αυτό με RC2 ή 2, πάντως μέσα που διάβασα στα specs λέει ότι χωρίς αυτό η εμβέλεια του drone είναι 500 μέτρα. Σε περιβάλλον, όχι αστικό περιβάλλον, δηλαδή χωρίς παρεμβολές, χωρίς τίποτα, 500 μέτρα, δηλαδή πετάει με Wi-Fi. Άρα, εάν είστε σε πόλη ή χωριό, δεν θα πάει ούτε 100 μέτρα. Χωρίς αυτό λοιπόν, για να πάμε μακριά, δεν πετάει. Γι' αυτό και εγώ λέω ότι αυτό εδώ το χρειάζεστε μόνο εάν πετάτε με χειριστήριο Ni 3 και RC2, ενώ αν πετάτε μόνο με τα αυτόματα mode, τότε αυτό δεν είναι ανάγκη να υπάρχει. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε το κουμπάκι απογείωσης και εν συνεχεία αλλαγής mode. Γενικώς είναι ένα πάρα πολύ απλό drone, όπως ήταν και το Neo, και σε αυτό το σημείο θα πάμε να συνδεθούμε λίγο στην εφαρμογή, να δούμε 5 πράγματα και εκεί. Είναι πάρα πολύ απλή εφαρμογή, είναι η ίδια βέβαια, DJI Fly, αλλά έχει πολύ λιγότερες παραμέτρους, άρα δεν υπάρχουν και πολλά να εξηγήσουμε παρά μόνο τα βασικά. Πάμε να τα δούμε. Αφού ενεργοποιήσουμε τον DJI RC2 ή τον Ni 3, η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια και αυτά που θα δείξουμε είναι ακριβώς τα ίδια και με τον Ni 3. Η διαφορά είναι ότι στο Ni 3 πρέπει να βάλετε κινητό από πάνω. Εδώ το δείχνω στο RC2 για θέμα ευκολίας και μόνο. Για να ενεργοποιήσουμε το DJI Neo 2, πάρα πολύ απλά θα κάνουμε την κίνηση, πατάμε το κουμπάκι μία φορά και μετά το πατάμε και το κρατάμε. Άρα πάμε να το ενεργοποιήσουμε. Ακούτε το σχετικό κλασικό θόρυβο της DJI και τώρα εμφάνισε το DJI Neo και επίσης θα μας ανοίξει την κάμερα για να μπούμε μέσα. Είμαστε μέσα λοιπόν στη DJI Fly, έχουμε τις βασικές πληροφορίες γύρω-γύρω. Θα σας πάω καταρχάς να σας πω από δεξιά ότι έχετε το κόκκινο που ξεκινάει και σταματάει το βίντεο, από πάνω που είναι ένα σαν film διαλέγετε τα διαφορετικά mode, photo mode, video mode και quick shots. Είναι απλά πράγματα, δεν έχει πολλά, δεν είναι όπως άλλα μοντέλα που έχουν και άλλα πράγματα, όπως πανόραμα και αυτά. Αριστερά από το κουμπί που κάνουμε εγγραφή θα δείτε ότι έχει να γυρίζει η κάμερα. Πραγματικά δεν γυρίζει η κάμερα, απλά μας καδράρει και μας κάνει output βίντεο με κάθετο orientation για χρήση στα social media. Πολύ καλό αυτό. Κάτω δεξιά βλέπετε το είχα στο Pro γιατί έκανα την πρώτη πτήση εχθές και ανεβάσαμε και το σχετικό βίντεο. Μπορείτε να το βάλετε στο Auto για μεγαλύτερη ευκολία. Προτείνω να δείτε λίγο τα βίντεο του καναλιού και να πάτε σε Pro ρυθμίσεις γιατί θα έχετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για την κάμερα του DJI Neo 2, η οποία, παιδιά, θα σας το πω ξεκάθαρα, δεν είναι και η καλύτερη. Για τη δουλειά για την οποία προορίζεται το Neo 2 είναι πολύ καλή, αλλά γενικώς και σε σύγκριση με άλλα drone της DJI δεν είναι και η καλύτερη. Άρα, αν μάθετε προρυθμίσεις θα έχετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αν πάμε παραδίπλα βλέπετε υψόμετρο και απόσταση, τα βελάκια τα σχετικά, το ρανταράκι που μας δείχνει και τα εμπόδια συγχρόνως. Πάνω αριστερά έχει ένα βελάκι το οποίο είναι για την απογείωση. Πατάμε και κρατάμε εδώ και απογειώνεται. Και φυσικά η τελίτσα με τις δύο αγγείλες είναι το focus rack, το οποίο είναι για να κάνουμε tracking και να ακολουθούμε εμάς όταν τρέχουμε ή σε ποδήλατο ή σε αυτοκίνητο. Θα τα δούμε όλα αυτά σε ξεχωριστά βίντεο, εδώ πέρα λέμε μόνο τα βασικά. Πάνω δεξιά θα δείτε με πράσινο κυκλάκι 47% είναι η μπαταρία, δίπλα σας λέει πόσο χρόνο μένει στην μπαταρία μέχρι να τελειώσει, αυτό θα εμφανιστεί μόλις απογειωθεί το drone. Πιο δίπλα που λέει RC είναι το σήμα του χειριστηρίου και πόσο καλό σήμα είναι. Παραδίπλα είναι οι αισθητήρες αποφυγής εμποδίων και εκεί πέρα που έχει ένα σαν δορυφόρο και γράφει 0 είναι πόσους δορυφόρους έχει πιάσει το GNSS σύστημα για να μπορεί να έχει καλή σταθεροποίηση των drone στον αέρα. Τέλος, πάνω δεξιά στις τρεις τελείες θα δείτε ότι αν μπούμε μέσα είναι το μενού με διάφορες παραμέτρους που μπορούμε να πειράξουμε. Και μάλιστα τώρα που το είδα, το Auto Return to Home είναι στα 30 μέτρα, καλά είναι, και το Max Altitude 120 μέτρα. Παιδιά, το drone το συγκεκριμένο δεν μπορεί να πάει παραπάνω από 120 μέτρα, μιας και είναι κατηγορίας C0 και δεν υπάρχει προοπτική για να γίνει C1 το συγκεκριμένο μοντέλο. Αυτά τα ολίγα λοιπόν και από την DJI Fly για το DJI Neo 2. Όπως σας είπα, είναι πολύ απλή η εφαρμογή στο Neo 2 γιατί δεν έχει πολλά πράγματα. Πάμε έξω να κάνουμε μια απογείωση, μια προσγείωση, να δείξουμε και 2-3 βασικές κινήσεις μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά και να κλείσουμε το βίντεο.
Βγήκαμε έξω, είμαστε συνδεδεμένοι, έχουμε ξεκινήσει, ενεργοποιήσει μάλλον το DJI Neo 2, έχουμε ενεργοποιήσει το DJI RC2, αντίστοιχα εσείς αν δεν έχετε το RC2 ενεργοποιείτε τον i3 βάζοντας από πάνω και το κινητό κτλ. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία και πάμε να δείξουμε πώς απογειωνόμαστε και βασικές κινήσεις αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, μπρος, πίσω για να κλείσουμε το βίντεο. Πάμε να δούμε για να απογειωθούμε όπως δείξαμε και πριν λίγο. Πηγαίνουμε στο βελάκι αριστερά, πατάμε και κρατάμε το take off και με αυτόν τον τρόπο το DJI Neo 2 απογειώνεται. Ακούγεται home point updated. Θα πρέπει να περιμένετε να έχει πιάσει δορυφόρους τουλάχιστον 14-15. Δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα το DJI Neo 2 γιατί έχει και LiDAR πάνω, οπότε μπορεί να σηκωθεί και χωρίς GPS, αλλά καλό για αρχάριους ειδικά να περιμένετε να πιάσει δορυφόρους για να είστε 100% σίγουροι ότι θα υπάρχει η σταθερότητα του GPS εκτός αυτή του LiDAR και των υπόλοιπων αισθητήρων. Είμαστε απάνω και πάμε να δούμε. Για να πάμε μπροστά με τον δεξί μοχλό κάνουμε προς τα μπροστά. Για να πάμε πίσω με τον δεξί μοχλό κάνουμε προς τα κάτω. Για να κάνουμε πλάγια δεξιά με τον δεξί μοχλό κάνουμε δεξιά. Και αντίστοιχα αριστερά για να πάμε αριστερά. Τώρα για να πάμε προς τα πάνω με τον αριστερό μοχλό σπρώχνουμε προς τα πάνω. Και αντίστοιχα για να πάμε προς τα κάτω με τον αριστερό μοχλό σπρώχνουμε προς τα κάτω. Για να στρίψουμε τη μούρη αριστερά-δεξιά με τον αριστερό μοχλό κάνουμε δεξιά για δεξιά και αριστερά για αριστερά. Απλά πράγματα και φυσικά το πιο βασικό απ' όλα για να προσγειωθούμε πατάμε και κρατάμε τον αριστερό μοχλό προς τα κάτω και πλησιάζει κάτω και ξεκινάει να προσγειώνεται. Συνεχίζουμε και τον πατάμε καθ' όλη τη διάρκεια της προσγείωσης. Αυτά παιδιά, το DJI Neo είναι ένα πάρα πολύ απλό drone και πιστεύω ότι θα το ευχαριστηθείτε, εάν όμως δεν έχετε υπερβολικές απαιτήσεις από αυτό. Είναι αυτό που είναι για συγκεκριμένο σκοπό, δεν παίρνουμε για να κάνουμε τα απίστευτα φοβερά πλάνα. Θα δείξουμε και σε επόμενα βίντεο πώς το χειριζόμαστε χωρίς χειριστήριο DJI RC, με το κινητό, με κινήσεις των χεριών, hand gestures τα λένε, αλλά και με τις αυτοματοποιημένες κινήσεις, οπότε έχουμε πολλά πράγματα να δείξουμε. Σε αυτό το βίντεο κλείσαμε το βασικό οδηγό για αρχάριους και για χρήση του DJI Neo 2 σαν απλό κλασικό drone. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο.